Καλημέρα αγαπημένες μου, πάμε για το εργαλείο της 12ης εβδομάδας και είναι αυτό που θα έχετε δει ή θα δείτε στο recording της 19ης Νοεμβρίου, είναι το journaling. Είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο για πολλούς λόγους και έτσι όπως θα το δουλέψουμε μαζί, πραγματικά πάει πολύ βαθιά, αν θέλεις να κάνεις όλα τα βήματα. Δεν είναι απλά οργάνωση της εβδομάδας σου και καταγραφή των στόχων, έτσι ώστε να έχεις, ξέρω εγώ, ένα πρόγραμμα. Είναι ένα εργαλείο που προτείνω να το κάνουμε κάθε Κυριακή για να οργανώσουμε την επόμενη εβδομάδα μας, για να συνδεθούμε με την προηγούμενη και με όλα όσα έχουμε καταφέρει, όπως θα δείτε στα βήματα. Και είναι μια υπενθύμηση του ποια είμαι, που θέλω να πάω. Τι έχω καταφέρει μέχρι τώρα και πού θέλω να πάω. Μπορεί να λειτουργήσει πολύ δυνατά για να ενεργοποιήσει το ρας μας και αν το κάνεις και με χαρτί και με μολύβι ενεργοποιεί ακόμα περισσότερο, αλλά έστω και στον υπολογιστή σου. Οπότε πάμε να δούμε ποια είναι τα βήματα. Το πρώτο είναι το mental release, η νοητική απελευθέρωση. Θέλουμε, αφού φτιάξουμε έτσι λίγο το πεδίο μας, μπορούμε να ανάψουμε ένα κεράκι, να φροντίσουμε να έχουμε ησυχία, ξέρω εγώ, για μία ωρίτσα και να καθίσουμε έτσι στο όμορφο περιβάλλον μας, να πάρουμε λίγα λεπτά και να εστιάσουμε στο τι είναι αυτό που μας απασχολεί, τι είναι αυτό που κρατάει το μυαλό μας απασχολημένο και στην ουσία καταλαμβάνει πολύ χώρο εκεί μέσα. Έτσι ώστε να μην μπορούμε να ασχοληθούμε με τα σημαντικά, με αυτά που θέλουμε να εστιάσουμε, σε αυτά στα οποία θέλουμε να εστιάσουμε. Μπορεί να είναι ένας καυγάς που είχες και γυρίζει το κεφάλι σου. Μπορεί να είναι κάτι που σε απασχολεί, που έχει συμβεί και σε δυσκολεύει. Μπορεί να είναι κάτι που λείπει και που χρειάζεται να έρθει για να είσαι καλά. Αλλά όπως και να έχει, είναι κάτι που απασχολεί το κεφάλι σου. Φυσικά ξέρουμε ότι δεν θα φύγει με το που θα το σκεφτούμε, αλλά θέλουμε να το βάλουμε στο χαρτί για να απελευθερωθεί ο χώρος από το κεφάλι μας. Απλά το βάζεις στο χαρτί. Θέλω λοιπόν να γράψεις στο πρώτο βήμα ό,τι είναι αυτό που σε κρατάει απασχολημένη, σε δυσκολεύει, σε στενοχωρεί. Μπορεί να είναι κάτι πολύ πρόσφατο, μπορεί να είναι κάτι πάγιο, να συμβαίνει γενικά, μπορεί να είναι ένα θέμα υγείας που έχεις, μπορεί να είναι ή που κάποιος δικό σου, οτιδήποτε. Ωραία, απλά θα δεις ότι μόλις το βγάλεις από το κεφάλι και το βάλεις στο χαρτί, αν μη τι άλλο ανοίγει ο χώρος. Το δεύτερο βήμα είναι φυσικά η ευγνωμοσύνη. Είναι το κομμάτι που θέλω να συνδεθείς με όλα αυτά για τα οποία είσαι ευγνώμων. Τώρα, δεν μπορούμε να τα γράψουμε κάθε φορά όλα ή μπορεί να νιώθεις ότι ωραία, πόσες ευγνωμοσύνες να γράψω. Η ευγνωμοσύνη από μόνη της είναι ένα εργαλείο. Μπορεί να πιάσεις ένα πράγμα, να σου δώσω το εξής tip, ένα πράγμα. Μπορεί να είσαι ευγνώμων, δεν ξέρω, για τα παιδιά σου. Μπορεί να είσαι ευγνώμων για τον αέρα που αναπνέεις. Μπορεί να είσαι ευγνώμων για μια νέα ιδέα που είχες και που υλοποιήθηκε. Μπορεί να είσαι ευγνώμων για το σώμα σου. Και μπορείς να γράψεις 5 προτάσεις γι' αυτό. Να εστιάσεις μόνο σε αυτό, στο ένα πράγμα. Δεν είναι πιο πολύ ή λιγότερο από το άλλο, αλλά επέλεξες αυτό τώρα και εστιάζοντας αυτό να γράψεις 5 προτασούλες πάνω σε αυτό, να το αναλύσεις λιγάκι. Το νόημα είναι να συνδεθείς με αυτή την αίσθηση της ευγνωμοσύνης, ναι, να το νιώθεις στο σώμα τις στιγμές που συμβαίνει αυτό, τις στιγμές που περιγράφεις αυτό για το οποίο είσαι ευγνώμων. Δεν φτάνει δηλαδή να το γράψεις στο χαρτί. Το σύμπαν δεν μιλάει ελληνικά, οπότε μόλις το διαβάσεις θα τα ακούσει. Το σύμπαν μιλάει δόνηση, δονητικά. Οπότε θέλουμε να νιώσουμε αυτή τη δόνηση, ναι. Πάμε λοιπόν στο τρίτο βήμα. Το τρίτο βήμα είναι να φτιάξουμε το ημερολόγιό μας. Δηλαδή, πραγματικά να αφιερώσουμε χρόνο για να δούμε αυτή η εβδομάδα μας τελικά, που έχει αυτές τις συγκεκριμένες ώρες, που μπαίνουν οι υποχρεώσεις και τι χρόνος περισσεύει ακόμα και τι θα θέλαμε να βάλουμε εκεί. Όσο πιο συνειδητές είμαστε όταν φτιάχνουμε την εβδομάδα μας, τόσο πιο όμορφη θα βγει, λέω εγώ.
θα συνειδητοποιήσεις αν το κάνεις αυτό, ότι έχεις πολύ περισσότερο χρόνο από όσο νόμιζες. Πολύ. Θα δεις ότι υπάρχουν πολλά slots, πολλά κενά, που μπορούν να χωρέσουν πολλά πράγματα, που τώρα απλά κολοβαράς. Απλά χάνεις χρόνο στα social, από εδώ, από εκεί. Είναι ok, φυσικά, αλλά αν αυτό είναι κάτι που σε απασχολεί, δεν μου φτάνει ο χρόνος, δεν έχω αρκετό χρόνο, δεν προλαβαίνω να κάνω αυτό, θα δεις αν ουσιαστικά πιάσεις την εβδομάδα σου, το calendar σου και το βάλεις κάτω, θα δεις ότι έχεις χρόνο για όλα και πολλά περισσότερα. Χωράει εκεί και η ξεκουρασή σου, χωράει και ο διαλογισμός σου, χωράνε και οι εργασίες σου, χωράει και η μελέτη σου, χωράνε και οι δουλειές σου, χωράει και η φροντίδα και για τους άλλους και για σένα. Χρειάζεται λίγο απλά οργάνωση. Όταν τα βάλεις κάτω στο χαρτί, ναι, μπορεί να μην βγουν ακριβώς έτσι, γιατί θα προκύψουν και πράγματα και θα αλλάξουν και θα... Οκ, αλλά είναι αλλιώς όταν θα τα έχεις βάλει εκεί. Ωραία. Το επόμενο κομμάτι είναι... Εμένα με βοηθάει να κάνω πρώτα ένα διαλογισμό, όπως το κάναμε και στο recording και στη συνάντηση που κάναμε. Να μπω λιγάκι να κάνω ένα οραματισμό για το πώς θέλω τη βδομάδα μου πραγματικά, πώς θα ήταν ιδανικά και τη ζωή μου βέβαια, αλλά αν δουλεύω για τη βδομάδα, ή μπορεί να το κάνεις αυτό μια φορά το μήνα, αν δουλεύεις για το μήνα, να οραματιστείς πώς θα ήταν αυτή η εβδομάδα στο πιο υπέροχό της, στην βέλτιστη εκδοχή της. Τι άλλο θα ήθελες να έχει μέσα, ποια άνθρωποι να είναι εκεί, ποιες καταστάσεις, ποιες συνθήκες, τι να συμβαίνει, ποιες υλοποιήσεις. Και αφού το οραματιστείς να το γράψεις στο χαρτί. Θα μου πεις ναι και σιγά μην γίνει αυτό πραγματικότητα. Οκ, αλλά εσύ γράψτε το. Ενεργοποιείς κάτι εκεί. Ναι, δουλεύουμε κβαντικά έχουμε πει. Σωστά. Αφού λοιπόν γράψεις και αυτό το κομμάτι, θέλω να κάνεις μια συνειδητή εργασία για το πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό πραγματικότητα. Δηλαδή τώρα που έχω φύγει από τον οραματισμό και είμαι εδώ στο εδώ και στο τώρα στην πραγματικότητα, αν όντως ήθελα αυτό το ιδανικό να πραγματοποιηθεί, τι θα έκανα. Αν ήθελα αυτό το ιδανικό που περιέγραψα να πραγματοποιηθεί, πώς θα αποδεικνυόταν στην πραγματικότητα. Τι θα μπορούσα εγώ, αναλαμβάνοντας την ευθύνη μου για τη δημιουργία της ζωής μου, να φέρω, τι θα μπορούσα εγώ να δημιουργήσω, πώς θα μπορούσα εγώ να λειτουργήσω, να αλλάξω, έτσι ώστε να έρθει αυτό και να γίνει πραγματικότητα. Τι θα με βοηθούσε. Μπορεί να είναι μια δυνατότητα, να μπω ας πούμε στη δυνατότητα της ηρεμίας. Να φέρω περισσότερη ηρεμία στη ζωή μου. Μπορεί να είναι δράση, να κάνω αυτά και αυτά. Μπορεί να είναι περισσότερη συνειδητότητα, περισσότερη προσοχή. Τι θα μπορούσε να είναι αυτό, ή μπορεί να αναζητήσω βοήθεια, μπορεί να... Ναι, γράψτε και όλα αυτά στο χαρτί. Και το τελευταίο κομμάτι, για να κλείσει πραγματικά όλο αυτό, σαν το κερασάκι στην τούρτα, είναι να κάνεις track the magic. Δηλαδή, να γυρίσεις πίσω και να δεις την προηγούμενη εβδομάδα σου, ή μήνα, ή χρόνο, ή ό,τι θέλεις, και να καταγράψεις όλα αυτά τα όμορφα που συνέβησαν, τις όμορφες στιγμές. Όλα αυτά που κατάφερες, όλα αυτά που πέτυχες, όλα αυτά που σε έκανα να νιώσεις όμορφα και πολύ μικρά μπορεί να είναι, αλλά για σένα ήταν όμορφα και σημαντικά. Και κλείνοντας με αυτό το κύκλο, μένει αυτή η αίσθηση στην καρδιά ότι αυτό θέλω να νιώσετε. Γιατί είπαμε, δουλεύουμε δονητικά. Πάμε να εκπέμψουμε όλη αυτή την ομορφιά. Σας αγαπώ.